νέο κανάλι. Δεν με λένε Νικόλα, τέλος πάντων. Νέο κανάλι λοιπόν και ήρθε η ώρα να παίξουμε FC Mobile στο αυτό το κανάλι. Να ξέρετε, ελπίζω να μαζέψω αρκετές εγγραφές, θα τις χρειάζομαι. Και στις περισσότερες εγγραφές μπορεί να παίζω και κανένα FC ή κάτι τέτοιο. FC24, κάτι FC24 λέω, FC25 και αυτά που είναι ωραία παιχνίδια γιατί και εσείς θα τα παίξετε μάλλον. Οπότε βλέπετε ανοίγω και κάτι πακετάκια ταυτόχρονα όσο μιλάμε, ξέρω εγώ. Εδώ πέρα. Επίσης κάντε subscribe να φτάσουμε τους 10 subscribers. Και πάμε, παίζω εδώ πέρα λίγο, μαζεύω μερικά πράγματα και ναι, κάτι μου έχει έρθει, ναι, από τα, ναι. Και μην νομίζετε ότι θα παίζουμε και κάτι το wow, εντάξει. Εντάξει, είναι gaming κανάλι για όσους ενδιαφέρονται για gaming. Πιο πολύ παίζει για FIFA να παίζουμε FC. Και πάμε τώρα να παίξουμε με ένα play, ένα rivals. Να, Avenger Rivals. Και πάμε head to head που είμαι Pro 1. Ναι, δεν παίζω πολύ. Να ξέρετε. Τώρα να μπορούσα να δείξω αυτό στο βίντεο, δεν μπορώ να το δείξω. Ένα πράγμα ήθελα να το δείξω. Ήθελα να το δείξω. Ή ένα κανάλι τέλος πάντων. Αυτό εδώ πέρα δεν το βλέπετε εσείς, αλλά ναι, τέλος πάντων. Πάμε, αυτό τα έχει όλα. Δεν είναι και κάτι το wow για ομάδα. Δεν έχει το κάτι wow ομάδα. Ελπίζω να το πάμε καλά. Εμείς και το YouTube. Δηλαδή το YouTube ξέρετε, εντάξει. Δεν προσβάλλω κάπως στο YouTube δηλαδή. Πρώτη φορά κάνω YouTube, γι' αυτό βίντεο. Γι' αυτό λίγο αγχώνομαι. Αν ακούγομαι αγχωμένος είναι αυτό, ότι λίγο αγχώνομαι, είναι πρώτο βίντεο. Ωραία φίλε, και ενθουσιασμένος είμαι λίγο. Όχι, κολλάει, ακόμα δεν ξεκινήσα. Πάμε να παίξουμε. Πάμε την επόρωμε. Τι έχει αυτό τώρα, σιγά. Ωραία φίλε, δεν είναι και κάτι το wow. Τι μου έπαιξε. Πάμε. Όχι, ναι. Νατάλε. Έχει την μπάλα, κάνει πάσα. Μπέκαμ. Έλα Μπέκαμ αγόρι μου. Ρε Μπέκαμ. Καλό σουτ. Να κάνει να μπαίνει εκεί πέρα. Σούτα ρε. Τι έχασε. Πολύ καλό. Επίσης όσοι παίζετε FC Mobile, κάντε με friend άμα θέλετε. Άμα θέλετε μπορείτε. Όχι ρε, τι πιάσε. Ραμίρες. Έχει την μπάλα ο Ραμίρες. Ραμίρες. Γκούλιτ. Άρε Γκούλιτ. Δυνατάλε! Άρε Δυνατάλε, τι πέταξες κι εσύ. Έλα μια ώρα. Πάμε ρε Ραμίρες. Πάμε αγόρι μου. Όχι. Με την έκλεβες εκεί πέρα, με την έκλεβες. Δυνατάλε! Πάσα, Μπέκαμ. Άρε φίλε, μου την έκλεψε. Μου την έκλεψε ο άλλος. Τζοχ το λένε, τον άλλο Τζοχ το λένε. Άμα δείτε Τζοχ το λένε, τη φάση. Όπρα. Μπήκε, μου κόλλησε. Ζαμπρότα, από εδώ. Έχει πλάκα. Νατάλε. Τι παίζει. Θα την κλέψει, τι περίμενε. Γκούλιτ. Τρέχα, μπράβο ρε Γκούλιτ. Θα σας δείξω μετά και την ομάδα μου. Δηλαδή πόσο rating είναι. Πόσο rating είναι οι παίκτες, γιατί παίζουν με αρκετούς από αυτούς να τους έχετε δει. Να τους έχετε ακούσει βασικά, όπως λέω Γκρισμάν, Γκρισμάν. Μπλαν. Όχι. Έλα. Γκρισμάν. Όχι. Δεν ξέρω καν τι ζωή. Όχι. Όχι, μου πέταξε πάνω. Τι χέρι, τι χέρι. Μην το βάλει! Ναι ρε Κασίγιας! Ναι! Πού τον έστειλε? Ο άλλος μου έδωσε πάσα!
Δυνατάλε, έφυγες! Έφυγες, αγορίνα μου. Μου μπαγκάρει. Μου μπαγκάρει, αλλά γκολ! Το έβαλε στο 39! Το έβαλε στο 39, μπρο. Περίμενε και πήγε. Πάμε να δούμε γιατί. Ναι, εδώ πέρα μου μπαγκάρει λίγο. Και γκολ! 1-0. Ο Δυνατάλε. FC Mobile. Όσοι παίζετε, αφήστε σχόλιο ότι και εγώ παίζω FC Mobile. Όσοι παίζετε, βασικά τι έχω σχόλιο. Δεν ξέρω, θα πάω να αφήστε σχόλιο ότι παίζετε κι εσείς. Άμα τα έχω ενεργοποιημένα. Θα πάω να κάνω. Φαουλ! Τι κάνει ρε! Τι κάνει ο άλλος ρε φίλε! Βέβαια τον έσωσε τον Μπέκαμ. Το έχεις. Βάλ' το. Άρε φίλε. Μιλίκοβιτς Σάβιτς αυτός. Τι πιάνει. Θα μου πεις γιατί δεν κάνεις πάσα. Εντάξει μου αρέσει. Ελπίζω να κάνετε subscriber. Θέλω και εγώ να πάρω ένα subscriber. Μόλις πάρω το ένα subscriber απλά θα ποτάω από χαρά γιατί. Εντάξει. Είναι subscribe. Γκρισμάν. Ωραίος ο Γκρισμάν. Ωραίος ο Γκρισμάν. Δεν ανησυχείτε, θα παίξουμε και FC 25 σε αυτό το κανάλι. Άνετα. Θα παίξω FC 25. Αυτό το κανάλι. Όμορφο. Άμα δεν παίξω ρε φίλο FC 25, τι θα παίξω. Το πρώτο βίντεο είναι FC Mobile, έτσι να είναι χαλαρό, γιατί άμα παίζω FC 25 τώρα είναι και νύχτα. Έλα μωρέ. Τι φάουλ. Τι του έκανε μωρέ. Να δεις τι φάουλ. Δεν παίζει καν. Ο Δυνατάλε την κλέβει. Είναι στο Μπέκαμ. Που δίνει στο Ράσφορντ. Που ο Ράσφορντ δίνει την πάσα μπροστά. Έφυγε ο Δυνατάλε. Σούταρε. Τι κάνεις ρε Δυνατάλε αγόρι μου. 101 rating Δυνατάλε. Τι κάνει. 101 rating Δυνατάλε ρε φίλε. Και το χάνει μόνος του. Ενώ το βάζει εδώ, βάλε πριν. Καλύτερο γκολ. Γκρισμάν. Πάρ' το. Πόσοι. Τι πέταξε. Τι πέταξε. Έλα μια ώρα. Καθυστέρηση. Μισό δεν την κατάει με τα χέρια. Αυτό είναι το θέμα. Ραμίρες, Ράσφορντ. Νατάλε. Μπέκα. Τρέχαρε Μπέκαμ. Τρέχαρε. Επίσης σε αυτό το κανάλι θα δοκιμάζουμε και τυχαία παιχνίδια που βρίσκω. Έτσι στο... Ωραία Δυνατάλε. Α, Ράσφορντ Δυνατάλε. Ποιος το πέταξε. Μπέκαμ Δυνατάλε. Ποιος το πέταξε. Δεν είδα. Να ξέρετε μερικές φορές μπορεί να μην βλέπω πράγματα που πρέπει να βλέπω. Θέλω να βάλω κανένα μέρτ ξέρω. Αλλά πιο μεγάλος καλύτερα. Τελειώνει. Κάπου εδώ θα τελειώσει. Κάπου. Τελειώνει και το μάτς. Τελείωσε το μάτς. Τελείωσε το μάτς. Τελείωσε το μάτς. Μάτς. Τελείωσε το μάτς. Oh yeah. Τελείωσε το μάτς. First win. Δεν είναι first win. Μάλλον της μέρας είναι να πεις γιατί. 2. Αυτό. Είμαι σίγουρος να εμφανίζει. Μα δεν το κάνεις. Α, τώρα το έκανες. Εντάξει. Μην μου κολλάς. Εδώ. Να δούμε. Δεν έχω αυτό. Τώρα τελειώνει και το βίντεο. Δεν είναι και άλλο. Πώς είναι. Το πρώτο βίντεο θα είναι 10 λεπτά. Φανταστείτε. Άλλοι YouTubers. Τώρα και λίγο μεγαλύτεροι σε subscribers. Πώς το είπα subscribers. Σε subscribers. Κάποιοι λίγο μεγαλύτεροι είναι.
ξεκινάνε με 3 λεπτά, 2 λεπτά βίντεο. Με 3 λεπτά, 2 λεπτά. Εγώ ξεκινάω έτσι. Με πόσα? 10 λεπτά, πόσα κάνω? 10 λεπτά. 6 λεπτά, να πάμε και λίγο να δούμε τι έχουμε. 29 εκατομμύρια έχουμε. Πολλά. Ένας φίλος μου. Ναι, κάντε subscribe. Μην τα ξεχνάμε, κάντε και κανένα subscribe. Πρέπει να τα κάνετε αυτά και ένα like. Like. Θα βγαίνουν και shorts. Να δω όμως πώς το κάνουμε, γιατί ναι, δεν είμαι και ναι. Τώρα με μαθαίνουν λίγο, δηλαδή έχω άτομα, έχω άτομα. Κάποιες φορές θα έχω άτομα. Όχι, πλάκα κάνω. Δεν θα έχω κανένα άτομο. Το λέω έτσι για να ακουστεί. Για να νομίζετε εσείς ότι θα έχω άτομο τώρα από πίσω μου. Θα με μαθαίνει κάποιος, δηλαδή δεν μπορώ να το κάνω μόνος μου. Και πιστεύω ότι το βίντεο να τελειώσει εδώ. Ναι, αυτό το βίντεο πρέπει να σας άρεσε. Και τα λέμε παιδιά, κάντε subscribe. Τα λέμε.